Το όνειρό σου. Το όνειρό μου ήταν να πετάω. Τώρα όμως έχω ένα άλλο όνειρο. Που αν εκπληρωθεί. Μου έλειψες. Τι έγινε. Κλαίες τώρα. Γιατί. Θα σου πω. Παντρεύω το γιο μου. Ωραία, δεν είσαι ευτυχισμένη. Ναι, πολύ. Είδες. Και εγώ στην κατάλληλη στιγμή ήρθα να... Τώρα που θα παραδώσει το γιο σου να μην είσαι μόνη. Μα δεν θα είμαι μόνη, έχω τα αδέρφια μου. Εντάξει τώρα, άλλο τα αδέρφια σου κι άλλο εγώ. Να σου πω, αυτή τη φορά δεν θα σε αφήσω. Δεν τα παρατάω εύκολα. Πάρ' τα απόφαση. Γεια σας. Γεια. Γεια σου, Κυριάκο. Αγάπη, μπορούμε να μιλήσουμε για 2 λεπτά. 2 λεπτά μόνο, όχι παραπάνω. Θα είμαστε στην καφετέρια. Με την Πελαγία είστε φίλες. Ναι. Η ξαδέρφη της γύρισε. Πες στο Σύφη ότι έχω αρκετούς μπελάδες στο κεφάλι μου. Δεν χρειάζεται να βάλω κι άλλους. Και τι τον νοιάζει αν γύρισε Λεβεντογιάννη. Μη θυμώνεις. Αυτοί οι 2 είναι μαζί. Έτσι δεν είναι. Πες του να προσέχουν. Αυτό τίποτα άλλο. Κοίταξέ με. Αγάπη, θέλω να κάνω τη ζωή σου όμορφη. Και για να γίνει αυτό πρέπει να σταματήσει η βεντέτα. Δεν θα τα καταφέρεις. Δεν θα σταματήσει ποτέ. Θα τα καταφέρω. Ακόμα και αν χρειαστεί να βάλω υποθήκη τη ζωή μου. Όχι. Μην ανακατεύεσαι. Όποιος μπλέκει μαζί μας καταστρέφεται. Αγάπη. Αγάπη! Τι θες? Θέλεις να σου πω. Πες μου. Αντέχεις να ακούσεις. Τον άντρα στο Μύρο δεν τον είχα γνωρίσει ποτέ. Ήταν καλός άνθρωπος. Τον ήξερα όλη μου τη ζωή. Αν δεν τον είχα παντρευτεί, ίσως να ζούσε. Μήπως μετάνιωσες για το γάμο μας? Τι είναι αυτά που λες, μωρέ? Τρελάθηκες? Αυτός ο γάμος μπορεί να γίνει αιτία να χάσεις τη ζωή σου. Δεν αλλάζω τις μέρες που ζήσαμε μαζί. Ούτε με 100 ζωές, αγάπη. Αν ήμουν άντρας σου, αγάπη, δεν θα αλλάζω τις μέρες που θα είχα ζήσει μαζί σου ούτε με 100 ζωές. Τι είπες? Δεν φταίς εσύ. Θύμα της βεντέτας είσαι. Πάμε. Τι είπες πριν? Δεν θυμάμαι. Πάμε. Ο Ρέστης θα ανησυχεί. Πάμε. Αυτή η γυναίκα Μαρία μου είναι ικανή για όλα. Με ξεφτέλησε στη μέση του δρόμου. Την τρέμω. Αν το διαδώσει, αν το μάθει ο Κωνσταντής, ο Σταματάκης δεν έχει ζωή. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Θα σκοτωθούμε όλοι μας. Θεία, δεν κάναμε κανένα έγκλημα. Ούτε πειράξαμε κανένα. Απλά ονειρευόμαστε για να μην τρελαθούμε. Κοριτσάκι μου. Θα τα πω όλα στον Κωνσταντή. Με έχεις σαν παιδί του. Ούτε για αστείο να μην το ξαναπείς. Ορκίσου μου τώρα στην ψυχή της μάνας σου πως δεν θα του πεις πράμα. Ορκίζομαι. Εμείς δεν θέλουμε να πάθει κανένας κακό. Δικό μας ήταν το φταίξιμο. Αν σου είχαμε πει από την αρχή την αλήθεια θα μπορούσες να προστατευτείς. Αλλά κρυφτήκαμε πίσω από το ψέμα και να το αποτέλεσμα. Μην νομίζεις ότι δεν καταλαβαίνω. Κι εγώ πονάω μαζί σου. Έζησα από κοντά την αγωνία της θείας μου της Μαρίας. Τον ερωτά της για τον Ηράκλη. Μαρία μου, σου το έχω ξαναπεί. Η αγάπη για μας είναι θάνατος. Και τι θες να κάνω? Να σου υποσχεθώ πως δεν θα τον ξαναδώ? Θεία, χωρίς το Σύφη δεν μπορώ να σάνω. Καταλαβαίνεις? Είσαι το παιδί του Γιάννη μας και σ' αγαπάω πάνω και από παιδί μου. Αλλά η οικογένεια είναι πάνω και από αυτή.